Και συμμετάσχει ο δόκτωρος Σταμάτης Κρημιζής. Οι απόστολες είναι Voyager 1, Voyager 2, Galileo, Ulysses, Ace, Messenger και New Horizons. Η αποστολή του Voyager 1 και 2, έτος εκτόξευσης 1977, θεωρείται ακόμη και σήμερα το πιο σημαντικό εγχείρημα στην διαστημική εξερεύνηση. Το Voyager 1 επισκέφτηκε τον Δία, τον Κρόνο και τον Πλούτονα. Το Voyager 2 ταξίδευσε στον Δία, τον Κρόνο και συνέχισε προς τον ουρανό. Είχαν σκοπό την εξερεύνηση των απομακρυσμένων πλανητών και την παρακολούθηση της γεωλογικής τους ενέργειας. Το διαστημόπλαιο Galileo της εκτόξευσης 1989 της NASA σχεδιάστηκε για να μελετήσει το μεγάλο αέριο πλανήτη Δία και τη γύρω μαγνητόσφαιρά του, μια μαγνητική φυσαλίδα που περιβάλλει τον πλανήτη. Πήρε το όνομά της από το όνομα του Ιταλού επιστήμονα της αναγέννησης Galileo Galilei, επειδή εκείνος ανακάλυψε τον Δία και τα φεγγάρια του το 1610. Ο Ulysses ήταν ένας ρομποτικός διαστημικός ανιχνευτής, ο οποίος είχε κύρια αποστολή να περιφέρει τη γύρω από τον ήλιο και να το μελετήσει όλα τα γεωγραφικά του πλάτη. Εκτοξεύτηκε το 1990 και έκανε 3 γρήγορες ώρες γεωγραφικού πλάτους του Δία το 1994 με 1995, το 2000 με το 2001 και το 2007 με το 2008. Επιπλέον ερεύνησε και αρκετούς κομήτες. Το ACE ή Advanced Composition Explorer εκτοξεύτηκε το έτος 1958. Το ACE λοιπόν της NASA συλλέγει και αναλύει σωματίδια της ηλιακής, της διαπλανητικής, της διαστρικής και της γαλαξιακής προέλευσης. Τα δεδομένα αυτά συμβάλλουν στην κατανόησή μας για τον ήλιο, για την αλληλεπίδρασή του με τη Γη και την εξέλιξη του ηλιακού συστήματος. Messenger. Η αποστολή του Messenger, το οποίο εκτοξεύτηκε το έτος 2004, δημιουργήθηκε για να μπορέσουν ο Δ. Σταμάτης Κρημιζής μαζί με τη συνεργατική του ομάδα να διερευνήσουν τον Ερμή από κοντά. Για να μπορέσει όμως το Messenger να αντέξει κάτω από τις αντίξιες συνθήκες κοντά στον ήλιο και από αυτή την ακραία ηλιακή ενέργεια, ήταν προστατευμένο από ένα ανεξήλιο. New Horizons. Το New Horizons εκτοξεύτηκε το έτος 2006, τελευταίο, και ήταν το πρώτο διαστημόπλοιο το οποίο συνάντησε τον Πλούτονα, ένα λείψανο από το σχηματισμό του ηλιακού μας συστήματος. Όταν έφτασε στο σύστημα του Πλούτονα, το διαστημικό σκάφος είχε ταξιδέψει πιο μακριά και για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, πάνω από 9 χρόνια, από οποιοδήποτε προηγούμενο εξώτερο διαστημικό σκάφος που εκτοξεύτηκε ποτέ. Τώρα έχει τη στιγμή να γνωρίσουμε πιο προσωπικά τον κύριο Κρημιζή μέσα από χαρακτηριστικά της συνεντεύξεώς του. Ο ίδιος έχει πει: αν και κρατούσα μια ισορροπία με τη βοήθεια του οικογενειακού περιβάλλοντος, τα καλοκαίρια, παραδείγματος χάρη που εγώ έλειπα ή ταξίδευα, έστελα τους 3 γιους μου στην αδερφή μου στοιχείο. Έτσι άλλωστε έμαθαν και πολύ καλά ελληνικά. Και οι 3 τους είναι πιο συνετοί από μένα. Ο ένας είναι γιατρός, ο άλλος οικονομολόγος και ο τρίτος δουλεύει σε μια μεγάλη τράπεζα. Είμαι στο γραφείο και ερευνώ δεδομένα από τον Πλούτονα ή από τον Voyager ή κάνω χρήση κάποιου καινούργιου μοντέλου σε σχέση με φαινόμενα που θα τα χαρακτήριζε κανείς αναπάντεχα. Και έχει φτάσει το τέλος της ημέρας και μου τηλεφωνεί η Μαρία για να μου πει: επιστρέφοντας, παίρνω από το σούπερ μάρκετ και φέρε μου 1 κιλό φέτα και 3 γιαούρτια. Δεν θα της απαντήσω τι είναι αυτά που μου λες τώρα με μενοχλείς. Έχει δηλώσει χαρακτηριστικά στη συνέντευξή του ο Έλληνας ερευνητής. Στο πανεπιστήμιο δικούσε 600 άτομα. Στο σπίτι τι συνέβαινε? Ο σύζυγος της Τυπάκος? Ναι, κανονικά. Πέρα από τα σκουπίδια με τα βγάλω έξω στον δρόμο, περνάω από τον μπακάλικο να πάρω φέτα. Είστε καθόλου ρομαντικός? Όταν δίνετε το φεγγάρι σκεφτόσασταν ήταν κάτι ερωτικό ή μόνο κρατήρες και σεληνιακές παιδιάδες? Μάλλον το δεύτερο, γιατί αυτή λέει συνεχώς πως όταν μου μίλησε για το φεγγάρι πρώτη φορά, της απάντησα: δεν είναι τίποτα, είναι πέτρες και άμμος. Τώρα θα μιλήσουμε για μερικές αρχές του Δ. Σταμάτη Κρημιζή, όπως μας ανέφερε και εκείνος προηγουμένως. Είναι η επιδείξη του ονείρου και του οράματός σας, με αταλάντευτη υπομονή και πάντοτε μέσω της αριστείας. Αγάπη στη γνώση για την ίδια τη γνώση και όχι για το χαρτί. Σκληρή δουλειά. Συνεχής αμφισβήτηση της
της απόλυτης γνώσης ως βασική προϋπόθεση για την πραγματική έρευνα, ετοιμότητα, ακεραιότητα, ήθος και βέβαια αξιοκρατία. Γεια σας, τώρα θα ακολουθήσουν μια σειρά από ερωτήσεις για τον κύριο Χρυμιζή, όπως διατυπώθηκαν από τους μαθητές της Νέου Γυμνασίου. Με λένε Γιωτοπούλου Παναγιώτα, είμαι μαθήτρια της ΓΑΜΑ Γυμνασίου και θα ήθελα να σας ρωτήσω τι σας κίνησε το ενδιαφέρον για να ασχοληθείτε με την αστροφυσική. Τι μου κίνησε το ενδιαφέρον. Ξέρετε, παιδιά, εγώ όταν ήμουν στην ηλικία σας, δεν υπήρχε μια διαστημικό πρόγραμμα. Είχαμε ελάχιστα μορφία. Το μόνο ενδιαφέρον ήταν πολλές φορές που βγαίναμε έξω από το φεγγάρι, το πτυχίο της γυμνασίου ήμουνα και κοιτούσαμε τα άστρα και απόλυσαν άλλα παιδιά. Άρα τι είναι αυτές οι κουκκίδες που Θεός υπάρχουν, οι άνθρωποι, φτάσει πολλοί αναφέρονται σε αυτό. Επομένως, δεν είχα ιδέα τι εστί αστροφυσική. Δεν είχαμε καν βιβλία να τα διαβάσουμε αυτά. Και ήταν, εγώ λέω, θέμα τύχης. Αλλά αυτό που ξέραμε είναι ότι έπρεπε να είμαστε πάρα πολύ καλοί μαθητές και μαθητές στο σχολείο μας. Και αυτό ήταν σημαντικό. Και οι γονείς μας πίεζαν πάρα πολύ να είμαστε άριστοι. Αυτό το ξέρω. Τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Καλησπέρα. Λέγομαι Τσόκας Κυριάκος, είμαι μαθητής της Τρίτης Γυμνασίου και θέλω να σας ρωτήσω αν ήσασταν από μικρός ερευνητική φύση. Βέβαια, πάντοτε είχα μεγάλο ενδιαφέρον πώς λειτουργούν οτιδήποτε ήταν. Θυμάμαι στο τοπικό και ήμουν στο τοπικό ενεοτριβείο. Και μου έκανε εντύπωση πώς τα μηχανήματα λειτουργούσαν, πώς το Λουί έστρεφε το μεγάλο τροχό και ήταν η πέτρα η οποία έλειωνε τις ελιές κτλ. Καθόμουν το βράδυ και το συνδυάζω να πω πώς γίνεται αυτό το θαύμα, ας πούμε, η μηχανή να κοιτάει και κυλεί ολόκληρη πέτρα. Αυτό το λέω σε παράδειγμα βέβαια. Αλλά ναι, πράγματι μου άρεσε να προσπαθώ να καταλάβω πώς λειτουργούν τα πράγματα γύρω μου και βέβαια και η φύση. Εγώ είμαι η Μερίγνα Χοφού, επίσης μαθήτρια της ΓΑΜΑ Γυμνασίου και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε ποια συμβουλή θα δίνατε σε έναν μαθητή ο οποίος θέλει να ακολουθήσει θετικές επιστήμες. Η συμβουλή, την ακούσατε, είναι αυτά που είπα στο τέλος. Επιδιώκεται την γνωριστία, τη σκληρή δουλειά, την αμφισβήτηση της γνώσης, αλλά όλα με ήθος, με εξαιρετότητα, να πιστεύετε στην αξιοκρατία, να ακούτε από τις άλλες και τους άλλους, γιατί μαθαίνετε πάντα κάτι όταν ακούτε. Και απλώς αυτά είναι τα εργαλεία τα οποία χρειάζεται
όχι μόνο για να γίνει παιδικός επιστήμη, είναι εργαλεία τα οποία χρειαζόμαστε όλοι και όλες σε όλη μας τη ζωή. Και αυτό είναι τουλάχιστον κατά μένα η συνταγή της επιτυχίας σε οποιοδήποτε επάγγελμα αποφασίσετε να ακολουθήσετε. Είμαι η Στέλλα Μιγγελοπούλου, μαθήτρια της Γ τάξης και θα ήθελα να σας ρωτήσω, πόση προσπάθεια πιστεύετε ότι πρέπει κάποιος να καταβάλει για να εργαστεί στην NASA? Βέβαια, εκ των ουκάνευ είναι να είναι καλή, άρεστος στον τομέα που έχουν επιλέξει. Αλλά βέβαια δεν είναι τόσο απλό όσον αφορά την NASA, με την έννοια ότι πρέπει να γίνει κανείς μετανάστης στην Αμερική και να πάρει τη σωστή κάρτα κτλ. Και όσοι είναι Αμερικανοί υπήκοοι μπορούν να κάνουν αίτηση. Αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία, η ESA, η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόγραμμα στο διαστημική έρευνα και όλες και όλοι από εσάς μπορείτε να επιδοξείτε να εργάζεστε στο διάστημα μέσω του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστημικού. Και όταν είσαστε πάρα πολύ καλές και καλοί, τότε οπωσδήποτε θα βρείτε και τρόπο να εργαστείτε για την NASA. Εγώ είμαι Βασιλική Κοσμοπούλου, είμαι και εγώ μαθήτρια της Γ τάξης και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο επιστημονικό γεγονός που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Πολλά. Αυτό που θυμάμαι, ξέρετε, όταν κατασκευάσαμε το Voyager, το δικό του διαστημόπλοιο, εκτοξεύθηκε πριν του γονείς σας, και μπορεί και οι παππούδες σας και οι γιαγιάδες σας, το 1977. Τότε ήμουν ο νεότερος επιστημονικός ερευνητής, επικεφαλής ερευνητής στην NASA. Φτάσαμε μετά από 1,5 χρόνο στο Δία και καθώς περνούσαμε από τα μεγάλα Δία και το Βανίδι, η κάμερα του Voyager παρατήρησε τον μορφό που λέγεται Ιό, μια ελληνική τεχνολογία, είδα ότι υπήρχε ένα εξώκομμα γύρω από την Ιό που ήταν σε ύψος 300 χιλιόμετρα. Δεν ήξερε κανένας τι ήταν. Περάσαμε βέβαια με μεγάλη ταχύτητα, αλλά πήρε πολλές φωτογραφίες στο Voyager και μετά ανακαλύψαμε η επιστημονική ομάδα, μάλιστα είναι μια κοπέλα η οποία εδώ ήταν Μοραβίτο, μόνο το πρώτο της όνομα, που είδε αυτό το σώκωμα και άρχισε να φωνάζει. Μάλιστα, είμαστε εκεί πέρα για σχεδόν ένα μήνα, γιατί είναι μια τεράστια περιοχή και μαζόμαστε να φύγουμε. Τρέξτε, ελάτε να δείτε. Και πήγε όλη η επιστημονική ομάδα και είδαμε ότι η Ιώ είχε 13 ηφαίστεια, τα οποία ήταν ενεργά συνεχώς. Και μετά που κοιτάξαμε την επιφάνεια του φεγγαριού αυτού, είχε πολλά και διάφορα χρώματα. Προέρχονταν από το διοξείδιο του θείου και από είχε μάλιστα και λίμνες από λάβα που ήταν ρευστό θείο και είχε μια θερμοκρασία 1100 βαθμοί Κελσίου. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Γεια σας, λέγομαι Χρήστος Παλτίκας και θέλω να σας ρωτήσω τι θερμοκρασίες επικρατούν στους άλλους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να την απαντήσω αυτή την ερώτηση, διότι εσείς όλα τα παιδιά σήμερα έχετε πρόσβαση στο διαδίκτυο.
Google, λέτε, δημοκρασία των πλανητών. Θα σου δώσω τον κατάλογο με όλες τις δημοκρασίες και όλες τις συνθήκες. Αυτό είναι η έρευνα. Πρέπει να το κάνουμε αυτό συνεχώς και να ξεφύγουμε στο εκπαιδευτικό μας σύστημα από την γνώση η οποία είναι κωδικοποιημένη σε ένα βιβλίο ή κάπου. Όπως είπα και στην εκλογία μου, συνήθως αυτά είναι κάπως ξεπερασμένα. Πάντως η Αφροδίτη, να σου πω, πώς έχει ένα 2 βαθμοί Κελσίου. Ξέρετε γιατί? Διότι όλη η ατμόσφαιρα της Αφροδίτης είναι διοξίδιο του άνθρακος. Τι κάνει το διοξίδιο του άνθρακος? Παγιδεύει τη θερμότητα του εδάφους στην ατμόσφαιρα της Αφροδίτης. Και αυτό που λέγεται το φαινόμενο φωτογραφίου, έτσι, αυτό ευθυνής, αυτή τη γη, αρχίσαμε και ανησυχούμε πάρα πολύ για το διοξίδιο του άνθρακος. Είναι ένα στερεά καύσιμα που χρησιμοποιούμε ρεύμα. Καταλαβαίνουμε ότι άρχισε τώρα η κλιματική αλλαγή. Δεν είναι τυχαίο αυτό και είναι το παράδειγμα της Αφροδίτης. Τα άλλα θα αφήσουμε, εντάξει. Ονομάζομαι Καϊάννη Σωτηρία, είμαι μαθήτρια της ΓΑΜΑ τάξης και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει ατμόσφαιρα σε άλλους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος και αν είναι σε ποιους. Βέβαια, είναι διαφόρων με τον ατμόσφαιρα. Η Αφροδίτη που είπαμε προηγουμένως έχει μια ατμόσφαιρα που είναι τόσο πυκνή που η ατμοσφαιρική πίεση είναι 50 φορές μεγαλύτερη από τη Γη. Αλλά, όπως είπατε προηγουμένως, υπάρχει συνίσταται το διοξείδιο του άνθρακος. Η Γη μας βέβαια έχει όσο το ξέρουμε, αλλά ο Βεροβής δεν έχει ατμόσφαιρα. Είναι ελάχιστη η ατμόσφαιρα, έχει υπόδης. Ο Άρης έχει μια ατμόσφαιρα που είναι μόνο 6 χιλιοστά της ατμοσφαιρικής πίεσης της Γης και είναι και αυτό διοξείδιο του άνθρακος. Και έχει σημασία διότι όλοι θεωρούν ότι είναι κάποιος προορισμός για να μετακομίσουμε κάποια μέρα. Είναι όνειρο θερμίζεται, τώρα δεν είναι, γιατί δεν μπορούμε να αναγνώσουμε το διοξείδιο του άνθρακα σε μια πίεση 6 χιλιοστά της ατμοσφαιρικής πίεσης της Γης. Και υπάρχουν και άλλα προβλήματα που δεν επιτρέπει ο χρόνος να τα συζητήσουμε. Οι αέριοι πλανήτες είναι ο διασκόμενος χρόνος, όλοι έχουν ατμόσφαιρες, αλλά δεν υπάρχει στερεό έδαφος. Δηλαδή είναι και αέριοι πλανήτες, ας πούμε όλο και πιο βαθιά μέσα στην ατμόσφαιρα, μετά η ατμοσφαιρική πίεση είναι τεράστια και δεν υπάρχει έδαφος. Αυτός είναι ο αέρας, ο οποίος αέρας διαφόρων που φτάνει στο σημείο που η ατμοσφαιρική πίεση είναι τόσο μεγάλη που στο διέρνει παραδείγματι το υδρογόνο γίνεται μέταλλο αυτό το πίεση και έχει κοινωνικό πεδίο. Γεια σας ξανά, μια ακόμα ερώτηση από μένα. Υπήρχε κάποτε ζωή ή μπορεί να υπάρξει σε κάποιον πλανήτη του ηλιακού μας συστήματος? Η απάντηση είναι ότι αν υπήρχε δεν το ξέρουμε. Η μόνη πιθανότητα να μάθουμε κάτι σχετικό είναι όταν ένα από τα διαστημόπλια τα οποία θα υποψηφθούν προς την Άρη το 2030 θα φέρουν πίσω στη Γη δείγματα από το υπέδαφος. Και αυτά θα εξεταστούν στα εργαστήρια της Γης για να κοιτάξουν μια αποδειχμένα
βακτηρίδια, παραδείγματι. Ή έστω και βακτηρίδια τα οποία είναι στο υπέδαφος, που υπάρχει νερό στο υπέδαφος του Άρη. Όμως γενικά πρέπει να σας πω ότι τα στοιχεία σε όλους τους πλανήτες βασικά υπάρχουν για τη δημιουργία βιολογικής δραστηριότητας. Υπάρχει νερό, υπάρχει ενέργεια και υπάρχουν και υδατάνθρακες. Αυτά βασικά είναι τα στοιχεία που χρειάζεται για βιολογική δραστηριότητα. Και είναι πιθανόν στο μέλλον με την εξερεύνηση του υπέδαφους του Άρη μπορεί να βρεθεί κάποια βιολογική δραστηριότητα. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε τίποτα. Γεια σας. Ονομάζομαι Λικούδη Λιάννα και είμαι και εγώ μαθήτρια της ΓΑΜΑ Γυμνασίου. Και η ερώτηση που θέλω να σας κάνω είναι αν πιστεύετε ότι μία μέρα θα μπορέσουμε να μυθικήσουμε σε κάποιον πλανήτη του υλικού μας συστήματος. Νομίζω ότι αυτό το κάλυψα στην ομιλία, γιατί είναι βασικό, όπως σας είπα, το επαναλαμβάνω, τα όνειρα θα είναι εκτός. Θα γίνει κάποια εξερεύνηση του Άρη, παραδείγματι, που θα υπάρχει ένα διαστημόπλαιο ανθρώπινο βιώμα. Μάλλον θα γίνει προς τέλος της δεκαετίας του 30 ή και του 40, αλλά άλλο εξερεύνηση και άλλο επικισμός. Επικισμός σημαίνει ότι μπορεί να κάνει μια πόλη, και να μεταφέρει σε πάρα πολύ κόσμο. Σημαίνει ότι πρέπει να είναι αυτάρκης, να έχει τη δική της καλλιέργειες, για τρόφιμα, για οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Και αυτά είναι τεράστια εγχειρήματα, τα οποία είναι φοβερά δύσκολα και φοβερά δάπανα. Μόλις το Σαββατοκύριακο μου είχα στείλει δημοσιογράφους από τις ΗΠΑ, αυτή ακριβώς την ερώτηση. Γιατί χρειάζεται τα λοιπά και το απάντησα ότι αυτού του είδους η φιλοδοξία μεταξύ άλλων αφενός με η σημερινή τεχνολογία δεν είναι πολύ εύκολη και ότι το κόστος μιας εξερεύνησης, μόνο εξερεύνησης που στέλνουμε ανθρώπινο βιώμα στον Άρη, που ξέρετε το ταξίδι υπάρχει γύρω στους 8 μήνες, μετά θα προσαναφιστούν, μετά θα μείνουν εκεί πέρα περίπου ένα χρόνο, μετά τους 8 μήνες θα κλείσουν, δηλαδή 1000 ημέρες. Όλο αυτό. Οι υπολογισμοί είναι ότι θα κοστίσει τουλάχιστον 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Και δεν ξέρω αν οι κράτη της γης θα κρατήσουν αυτό το ποσό. Γεια σας και πάλι. Άλλη μια ερώτηση που έχω είναι αν θα στείλουμε ποτέ επανδρομένη αποστολή στον Άρη μετά την ανακαλύψη του Voyager. Άρης είναι βασικά ο πιο κοντινός προορισμός και έχουν πάει πάρα πολλές αποστολές. Και οι μεγάλες ανακαλύψεις του Άρη δεν έγιναν από τα άλλα τηλεσκόπια, τα Mariners, το Curiosity, που ξέρετε, τώρα στην επιφάνεια του Άρη και κάνει εξερεύνηση. Ναι, και αυτά που έχουμε μάθει, το ξέρουμε, το χαρτογραφήσει τον Άρη πολύ καλύτερα από ό,τι έχουν χαρτογραφηθεί η γη. Αλλά μέχρι τώρα πρέπει να έρθουμε στα παραδείγματα που είπα προηγουμένως από το πέδαφος του Άρη να εξεταστούν σε εργαστήρια της γης. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη σύμβαση ή κάποια ανθρώπινη πρόκληση προς την Άρη. Και τελευταία ερώτηση από μένα. Ποιες επιστημονικές ταινίες θα θέλετε να μας προτείνετε που είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα?
ταινίες. Ξέρετε, είμαι τόσο απασχολημένος που τις μόνες ταινίες που έχω δει τα τελευταία 10 χρόνια είναι στα αεροπλάνα. Και στην ΚΑΕ. Αλλά μια που είχαμε τώρα τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι αυτή που έλεγε Don't Look Up. Την έχετε δει, είχε σχέση με ένα κομίκι ο οποίος ήταν σε μια συγκρουσιακή τροχιά με τη γη. Και οι αστυνόμοι οι οποίοι είχαν παρατηρήσει το κομίκι πήγαν έξω και πήγαν στους πολιτικούς, τους πρόεδρους, τους οργανώσεις, τους γίνοντες, τους είπαν τώρα πρέπει να κάνεις κάτι γιατί είναι σύγκρουση. Και είχαν φοβερό πρόβλημα, κανένας δεν τους πίστευε. Και μάλιστα είχε και ένα χαρακτήρα σαν τον ίδιο Μπάσου που έλεγε εντάξει, θα φύγουμε, κάτι, και τελικώς όταν ήταν πια τα νερό, ότι ο κομίτης θα ακούσε τη γη, η κυβέρνηση έβγαλε ένα φερμάνι και είπε μην κοιτάτε πάνω. Ήταν πολύ, για μένα τουλάχιστον, σημαντική ταινία υπό την έννοια ότι κοροϊδεύε την ορθότητα των κυβερνήσεων και την έλλειψη πιστικότητα που έχει η επιστήμη στις κοινωνίες μας. Βέβαια, γιατί δεν στο τέλος η στράφη, μου άρεσε. Αυτό που είναι πιο κοντιά στην πραγματικότητα ήταν σεβάστηκε κάποιος στην επιστημονική έννοια, ήταν το Martian. Δεν ξέρω τι κυκλοφόρησε στην Ελλάδα, που είχε σχέση με έναν ανθρώπινο επιστολή, με έναν ανθρώπινο πλήρωμα και όταν φύγανε ξεχάσανε έναν από τους αστροναύτες. Αυτά. Μιας και είστε εδώ, κύριε Κρυμιστή, θα μας επιτρέψετε να σας δώσουμε ένα αναμνηστικό από την επισκέψη σας εδώ στο σχολείο μας, κατά πρώτον. Αν θέλετε να το παραλάβετε. Αν θέλετε. Να λάβετε αυτό το συμβολικό δώρο από τη μαθήτρια της πρώτης γυμνασίου Βαλεντίνα Στράπη, είναι η κοπελίτσα εκεί στην κάμερα δίπλα, μαθήτρια της πρώτης γυμνασίου. Πρόκειται για 2 μπουκάλια κρασί μαυροδάφνη, τοπικό προϊόν, ιδιαίτερα δημοφιλές εδώ στην περιοχή μας, από την Αχάια Κλάους, ένα ισχυρό το πόσιμο της περιοχής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πίστεψή μας, Κλείνοντας και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τις μαθήτρες και τους μαθητές οι οποίοι υλοποίησαν αυτή την παρουσίαση, όπως επίσης και αυτούς που συμμετείχαν στη στρογγυλή τράπεζα με τις ερωτήσεις που έθεσαν. Πιωτοπούλου Μανταγιώτα, Κοσμοπούλου Βασιλική, Λικούδη Λιάννα, Κοκού Μελίνα, Καγιάπα Σωτηρία, Δικελοπούλου Στέλλα, Μπαλτίκα Χρήστο και Τσόκα Κυριάκο και σε όλα τα παιδιά που έδειξαν εξ του σημείου το ενδιαφέρον. Επίσης, να ευχαριστήσω τους μαθητές και τις μαθήτρες της ΓΑΜΑ τάξης του σχολείου μας, Μύρα Χριστόδουλο, Γεωργιοπούλου Δέσποινα,
Κοτσοπούλου Γεωργία και Καραγιάννη Πένια, οι οποίοι μας διέθεσαν μέρος των εσόδων τους από το μπαζάρι των Χριστουγέννων για τα σημερινά γλυκίσματα και αναψυκτικά που βρήκατε στην είσοδο ερχόμενη. Ακόμα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Συλλόγου Νέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας, κύριο Παπαδόπουλο Κωνσταντίνο, και τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου, κύριο Οικονόμου Χρυσόστομο, και τον μέλο του Τελικού Συμβουλίου του Αναβαλίου, κύριο Παπαλεξόπουλο Ιωάννη, για τη βοήθεια και τη τεχνική στήριξή του στην ανακαίνιση του εργαστηρίου ΣΕΦΕ που θα πάμε μόλις κλείσουμε πάντα για να το δούμε, να το ανοίξουμε. Τέλος, να ευχαριστήσω την πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής Σχολείων Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Πατριών, κυρία Σιβιώτη Κυπρέου Κοντινή, για την αμέριστη υποστήριξη και την παράστασή της στο σχολείο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ τελειώνει η εκδήλωσή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ανεβαίνουμε πάνω